Το 1979, ο κύριος Παπάς Ευστάθιος ξεκίνησε διστακτικά τα πρώτα του βήματα στο χώρο των ανελκυστήρων, ιδρύοντας μία μονοπρόσωπη εταιρεία. Χρήματα δεν υπήρχαν και τα περιθώρια λάθους ήταν μηδενικά. Το μοναδικό και σπουδαίο που υπήρχε ήταν το πάθος, η όρεξη για εργασία και η στήριξη των προσπαθειών του από το άμεσο οικογενειακό του περιβάλλον. Η έδρα του ήταν ένας κοινόχρηστος χώρος στο κέντρο της Αθήνας και το μεταφορικό του μέσο τα πόδια του. Αυτό δεν στάθηκε εμπόδιο στα όνειρα και τη φιλοδοξία του, η οποία δεν ήταν άλλη από την εδραίωση ενός αξιόπιστου ονόματος στο χώρο των ανελκυστήρων και τα κατάφερε. Το όνομα Ανελκυστήρες Παπάς συνδέθηκε από την αρχή με τις λέξεις αξιοπιστία και συνέπεια. Δεν άργησε να δημιουργηθεί μια πελατειακή βάση, η οποία αποτέλεσε το υπόβαθρο για την περαιτέρω ανάπτυξη του τεχνικού γραφείου. Το 2002 πραγματοποιήθηκε η ένταξη όλων των μελών της δεύτερης γενιάς της οικογένειας Παπά και το τεχνικό γραφείο ανελκυστήρων άλλαξε ρούχα. Από τεχνικό γραφείο μεταμορφώθηκε σε μια υπερσύγχρονη εταιρεία ανελκυστήρων και κυλιόμενων κλιμάκων με συγκεκριμένη δομή και οργάνωση. Τόλμησε να επενδύσει σε δικές της ιδιόκτητες εγκαταστάσεις και από τον Οκτώβριο του 2002 στεγάζεται σε δικό της χώρο 2.500 τετραγωνικών μέτρων, απόλυτα προσαρμοσμένο στις ανάγκες της ίδιας αλλά και των πελατών της. Η εταιρεία ήταν πλέον έτοιμη να αντιμετωπίσει τη ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας και την έκρηξη της οικοδομικής δραστηριότητας της περίοδου 2003 έως 2007. Ήταν η εταιρεία που ανταπεξήλθε με επιτυχία και κυρίως με ποιότητα στους δύσκολους ρυθμούς των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας 2004, εγκαθιστώντας 88 ανελκυστήρες και έλαβε άριστες κριτικές για τη συνέπεια και τον επαγγελματισμό της από όλες τις εταιρείες με τις οποίες συνεργάστηκε. Πίστεψε στις δυνάμεις της και το 2009 ίδρυσε πρώτη ως εταιρεία εγκαταστάσεων ανελκυστήρων τμήμα έρευνας και ανάπτυξης. Δημιούργησε το δικό της πρωτότυπο ανελκυστήρα που τοποθέτησε πρώτα στις δικές της εγκαταστάσεις, επένδυσε στην οργάνωση και μηχανογράφησε όλες τις διαδικασίες με δικό της πελατοκεντρικό μηχανογραφικό σύστημα Παπάς ERP. Το 2011 τόλμησε να ιδρύσει υποκατάστημα στο εξωτερικό, ενώ άλλες εταιρείες με πολλαπλάσια μεγέθη έκλειναν η μία μετά από την άλλη. Λατρεύεις την καινοτομία όταν αμφισβητείς παγιωμένες καταστάσεις, όταν επιζητάς το νέο, το διαφορετικό, αυτό που σπάει τα δεδομένα και ανοίγει νέους ορίζοντες. Βρίσκεσαι σε διαρκή εγρήγορση όταν έχεις τις κεραίες σου ανοιχτές να αντιλαμβάνεσαι τάσεις που βελτιώνουν τη δουλειά σου, να διαθέτεις αντανακλαστικά ώστε να τις εκμεταλλευτείς. Πάθος για εξυπηρέτηση σημαίνει να βλέπεις τα μέρη του πελάτη, το μέλλον της φήμης και των επιδόσεων της εταιρείας. Να κάνεις τα πάντα ώστε να μιλάει για σένα. Είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε γιατί έχουμε πνεύμα νικητή. Πνεύμα νικητή ισοδυναμεί με ισχυρή θέληση και πάθος για διάκριση, για πρωταθλητισμό και όχι απλά για συμμετοχή στα δρόμενα. Αιμονή σε εκείνη τη λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά, που δημιουργεί πλεονέκτημα αντιλαμβανόμενης ποιότητας. Έχεις υψηλή τεχνογνωσία όταν γνωρίζεις σε πλάτος και σε βάθος το αντικείμενό σου. Σέβεσαι τον άνθρωπο και το περιβάλλον όταν αντιλαμβάνεσαι ότι ανήκεις και αναρτήσεσαι σε ένα παγκόσμιο και ευαίσθητο οικοσύστημα το οποίο χρειάζεται την προστασία όλων μας. Με αυτές τις αξίες θα μεριολογήσουμε. Προσωπικά για μένα η εταιρεία είναι το τέταρτο παιδί μου. Είναι συνομήλικο με τα υπόλοιπα τρία και αποτέλεσε αναπόσπαστο κομμάτι της οικογένειας. Χάρηκα όταν αυτό το παιδί γεννήθηκε. Ενθουσιάστηκα όταν κατάφερε να ορθοποδήσει και να κάνει τα πρώτα του βήματα. Ένιωθα τρομερή ικανοποίηση κάθε φορά που κατόρθωνε να υλοποιήσει τους στόχους του. Ήμουν υπερήφανος όταν με δυναμική προσπαθούσε να υπερασπίσει το όνομα και τις αξίες του. Ένιωθα νικητής κάθε φορά που νικούσε. Αγωνιούσα όμως ταυτόχρονα για την επιβίωσή του. Αγχωνόμουν κάθε φορά που αυτό το παιδί μου ερχόταν αντιμέτωπο με δυσκολίες. Πόναγα όταν πονούσε και έκλαιγα όταν έκλαιγα. Όταν το παιδί αυτό ενηλικιώθηκε, έπρεπε να φύγει από την αγκαλιά μου και το παρέδωσα στον Γιώργο, τη Μαργαρίτα και τον Γιάννη. Ήμουνα σίγουρος ότι θα το προσέξουν και θα το αγαπήσουν, όπως εγώ, και το έκανα. Σήμερα το παραδίδω σε όλους εσάς.